Αυτή είναι η top 5 ρόλοι του Βαγγέλη Μουρίκη. Στο νούμερο 5 το Ντίγκερ. Στο πολυβραβευμένο δράμα του Τζόρτζη Γρηγοράκη, ο Μουρίκης υποδίεται έναν άντρα απομονωμένο στα βουνά της Βόρειας Ελλάδας, που βλέπει τη ζωή του να ταράζεται όταν επιστρέφει ο γιος του. Ο Μουρίκης εδώ δίνει μια βαθιά, ανθρώπινη και συγκινητική ερμηνεία, που του χάρισε και το βραβείο ανδρικού ρόλου στο φεστιβάλ του Σεράγεβο. Στο νούμερο 4 η Νορβηγία. Το 2014 ο Μουρίκης δοκιμάστηκε σε κάτι διαφορετικό, υποδιόμενος έναν βρικόλαγα δολοφόνο στην αλόκοτη ταινία του Γιάννη Βελσεμέ. Ως Ζανό περιπλανιέται στην αθηναϊκή νύχτα του 1984 και μπλέκει σε μια παράξενη ιστορία μαζί με μια απόρνη και έναν Νορβηγό ντίλερ, σε ένα φιλμ γεμάτο κάλτ αισθητική και σκοτεινό χιούμορ. Στο νούμερο 3 η Αγρύπνια του 2005. Σε έναν από τους πιο απαιτητικούς και χαμηλότονους ρόλους του, ο Μουρίκης παίζει έναν αστυνομικό βυθισμένο στη διαφθορά, του οποίου η ζωή ανατρέπεται έπειτα από ένα ατύχημα που τον φέρνει απέναντι στον αδελφό του, ο οποίος είναι ιερέας. Η ταινία εξερευνά βαθιά ηθικά και υπαρξιακά ζητήματα, με την ερμηνεία του να κινείται απόλυτα στο σκοτεινό και ατμοσφαιρικό ύφος της σκηνοθεσίας. Στο νούμερο 2, ο Βασιλιάς, ταινία του 2002. Ο Μουρίκης ενσαρκώνει τον Βαγγέλη, έναν άντρα που μόλις έχει βγει από τη φυλακή και επιστρέφει στο χωριό του στην Πελοπόννησο. Εκεί κουβαλά το βάρος του παρελθόντος του. Με μια ερμηνεία γεμάτη εσωτερικότητα, δίνει δύναμη στην κοινωνική ματιά του Νίκου Γραμματικού. Και στο νούμερο 1, το Μικρό Ψάρι, 2014. Ο Μουρίκης παραδίδει μία από τις σημαντικότερες ερμηνείες της καριέρας του ως Στράτος, ένας μοναχικός αρτοποιός που ζει διπλή ζωή ως πληρωμένος εκτελεστής. Με λιγοστά λόγια, αλλά έντονη παρουσία, γίνεται η καρδιά ενός σκληρού νεονουάρ του κόσμου που έχει χτίσει ο Γιάννης Οικονομίδης, αποτυπώνοντας την ασφικτική πραγματικότητα της σύγχρονης Ελλάδας.